για να ταράξω λίγο τα ήρεμα νερά της σκέψης σας ενδεχομένως, αλλά για να δώσω και ένα ευίωνο μήνυμα, πιστεύω, και να ανοίξω έναν ορίζοντα προς τα που κατευθύνεται, προς τα που τίνει η ιατρική. Λοιπόν, θα σας μιλήσω για τη λεγόμενη ηλεκτρομαγνητική διάγνωση και θεραπεία, η οποία ήδη αποτελεί μια θεσμοθετημένη ιατρική μέθοδο στην Αμερική εδώ και 30 χρόνια. Αυτή η μέθοδος θεραπείας, διάγνωσης και θεραπείας, προφανώς ανοίγει νέους ελπιδοφόρους ορίζοντες και πραγματικά κυριολεκτικά φέρνει επανάσταση στον χώρο της υγείας. Το κυριότερο όμως είναι ότι δίνει διέξοδο στα πολλαπλά διέξοδα που έχουν συσσωρευτεί πλέον σήμερα της κλασικής ιατρικής. Η ιατρική έχει γεμίσει αδιέξοδα. Να αναφέρω μερικούς τομείς χαρακτηριστικούς: μικρόβια, πολυαμφεκτικότητα των μικροβίων στα αντιβιωτικά, παράσιτα, επίσης αδιέξοδο, αυτοάμμοσα νοσήματα, νευροεκφυλιστικά, τραυματισμοί του κεντρικού νευρικού συστήματος και ο καρκίνος, βέβαια. Είναι μερικά από τα μεγάλα διέξοδα της ιατρικής. Το χειρίζω το εγώ, Ναι, εσείς. Έχετε πάνω το... Ναι, αυτό το... Ναι. Μπροστά πίσω. Δεξιά πάει μπροστά. Λοιπόν, οι αρχαίοι Έλληνες γνώριζαν πολύ καλά την απότερη, την ουσιαστική φύση του ανθρώπου και την ολιστική διάστασή του. Γεγονός το οποίο σήμερα συγκλίνει απόλυτα με αυτό που πρεσβεύουν οι νεότερες φυσικές επιστήμες και κυρίως η κβαντική φυσική. Πλέον η κβαντική φυσική επαναλαμβάνει τη φιλοσοφία των αρχαίων Ελλήνων. Έτσι όπως γνωρίζουμε σήμερα και τεκμηριωμένα πλέον μέσω πειραματικής απόδειξης, δεν υπάρχει στην ουσία λίγος κόσμος, αλλά όλα έχουν νοητική, πάντα ενεργειακή υπόσταση. Αφού ό,τι αντιλαμβανόμαστε ως φυσικό κόσμο, αποδεδειγμένα από την κβαντική φυσική, είναι απλά ψευδαισθητικό κατασκεύασμα του εγκεφάλου και μία προβολή του ανθρώπινου νου. Η σύγχρονη επιστήμη έχει καταλήξει τεκμηριωμένα ότι οτιδήποτε υλικό είναι στην ουσία, ας πούμε, κάπως πύκνωμα ενέργειας. Και όλα στην αντικειμενική πραγματικότητα υπάρχουν μόνο ως δονούμενη, ταλαντούμενη δηλαδή, παλόμενη ενέργεια. Σε αυτή ακριβώς την τεκμηριωμένη γνώση βασίζεται η νεότερη επιστήμη της ηλεκτρομαγνητικής ιατρικής. Αποφεύγω τον όρο βιοστελιστικό, γιατί έχει πάρει κακές διαστάσεις. Άλλωστε, θεσμοθετημένη έτσι στην Αμερική ως ηλεκτρομαγνητική ιατρική, η οποία και αντιμετωπίζει οποιαδήποτε διαταραχή υγείας ως μία διαταραχή ανισορροπία σε νοητικό, δηλαδή ενεργειακό επίπεδο, επιδιώκοντας να αποκαταστήσει και πάλι αυτή την ισορροπία και άρα τη διαταραχή σε πρωτογενές επίπεδο, δηλαδή στην ουσιαστική αιτία. Όλες δηλαδή οι διαταραχές υγείας έχουν σαν πρωτογενή αιτία την νοητική, παύλα ψυχική, παύλα ενεργειακή ανισορροπία. Και αν αυτό παραταθεί, σωματοποιούνται, γίνονται έκφυλες, εμφανείς. Έτσι, γίνονται δηλαδή οργανικές. Αυτό το συγκεκριμένο, εκτός των άλλων που θεωρητικά το έχουν πολλαπλώς αναφερθεί, πάρα πολύ σπουδαίοι και συγγραφείς εποχής μας κλπ. Και επιστήμονες, όπως για παράδειγμα ο Ντίπακ Τσόπρα, ο Μπρους Λίπτον, ο Τζον Ντισπένσα και πολλοί άλλοι. Εγώ πρόσφατα έκανα μια ανακοίνωση, μια διάλεξη στο Διεθνές Συνέδριο Ψυχικής Υγείας το 2017, τον Ιούνιο, και απέδειξα με αριθμούς τεκμηριωμένα ότι όντως κοινή βάση όλων των νοσημάτων είναι η ψυχική παύλα ενεργειακή ανισορροπία. Απέδειξα δηλαδή με νούμερα, γιατί πλέον οι διαταραχές όλες είναι μετρημένες σε επίπεδο παλμών, ταλαντώσεων, και επειδή υπάρχουν επαρκή δεδομένα, υπάρχει μεγάλη βάση δεδομένων, έδειξα λοιπόν ότι τουλάχιστον το 95% των νοσημάτων είναι ενεργειακή ανισορροπία. Είναι ουσιαστικά μία ταλάντωση στην ουσία. Υπάρχουν δηλαδή 5 κύριες συχνότητες και 5 δευτερεύουσες
είναι η κοινή βάση όλων των νοσημάτων. Γι' αυτό λοιπόν η ουσιαστική θεραπεία πρέπει πρωτίστως να καταδείξει στην αποκατάσταση του ψυχικού τραύματος που υποκρύπτεται στο νόσημα, στην ενεργειακή εξορροπία που έχει προκαλέσει και δευτερευόντως στα σωματικά συμπτώματα. Εδώ είναι το μεγάλο λάθος της κλασικής ιατρικής, ο μεγάλος ανατολισμός. Στρέφεται κυρίως κατά των συμπτωμάτων, κατά του επιφαινομένου. Η ουσία όμως βρίσκεται αλλού, την οποία παραβλέπει η κλασική ιατρική. Γι' αυτό και έχει δημιουργήσει αντίεξοδα. Είναι τεράστια η δύναμη της ψυχής του ανθρώπου και των σκέψεών του και εξίσου μεγάλη η σημασία της ενεργειακής του υπόστασης, που αποτελεί άλλωστε και τη φυσική του φύση και οντότητα. Το ότι η αιτία όλων των ασθενειών εδράζεται στο νοητικό ενεργειακό επίπεδο, το γνώρισαν πάρα πολύ καλά οι αρχαίοι Έλληνες. Και αυτό αποδεικνύεται από το ότι στα αρχαία θεραπευτήρια, δηλαδή τα σχεδία, στην ουσία θεράπευαν γνώστες όντες του τι πραγματικά συμβαίνει, δια της νοητικής αποκατάστασης, που ήταν η ουσιαστική αιτία, και μέσω της θεραπευτικής επίδρασης των ηλεκτρομαγνητικών κυμάτων. Δηλαδή, κάνανε βιοηλεκτρομαγνητική θεραπεία και ψυχική αποκατάσταση. Αυτή ήταν η θεραπεία στα αρχαία σχεδία. Δεν θα δείτε πουθενά, παρόλο που γνώριζαν, είναι γνωστό, ότι ξέρανε να χειρουργήσουν γιατί πρέπει χειρουργικά εργαλεία κατά την αρχαιότητα. Μπορούσαν να το κάνουν. Πότε το κάνανε όμως? Όταν για παράδειγμα έτρωγε ένα δόρυ, ας πούμε, ένα ποντάρι κάποιος ανθρωπιστής ή κάποιος πολεμιστής, είχαν τον τρόπο να πάνε να το βγάλουν. Δεν πηγαίναν όμως να κόψουν όργανα, δεν πηγαίναν να αφαιρέσουν όργανα. Δεν κάνανε χειρουργία για αποκατάσταση θεραπεία, πηγαίνανε στην πρωτογενή αιτία για να θεραπεύσουν. Ήταν δηλαδή μια προσωρινή, οποιαδήποτε επέμβαση κάνανε, μια προσωρινή ανακούφιση από τα συμπτώματα, το οποίο μπορούσαν και το κάνουν. Η θεραπεία λοιπόν, προσέξτε, το ότι ήταν εξαιρετικά αποτελεσματική αυτή που ακολουθούσαν οι αρχαίοι Έλληνες στα αρχαία σχεδία, έχει αποδειχθεί επί των ημερών μας με κλινική μελέτη με πολύ μεγάλη αποτελεσματικότητα, της τάξης του 95%. Συγκεκριμένα ένας Αμερικανός, ο Dr. Edward Dick, προσωμείωσε διαδικασίες, τις ίδιες διαδικασίες που κάνανε, υποβάλλανε οι αρχαίοι Έλληνες θεραπευτές τους ασθενείς στα αρχαία σχεδία, και μάλιστα σε μια μεγάλη γκάμα νοσημάτων από τα διάσωμα, δηλαδή τι έκανε? Πήρε βετεράνους του Βιετνάμ, οι οποίοι είχαν υποστεί έντονα ψυχικά τραύματα και είχαν οδηγηθεί στη συνέχεια σε αυτοάνωσα νοσήματα και διάφορα τέτοια βαριά νοσήματα. Πήρε λοιπόν μια μεγάλη ομάδα τέτοιων ασθενών, τους έφερε σε ασυλία στην αρχαία, στην Κρήτη, προσωμείωσε τις ίδιες διαδικασίες στους ίδιους πόρους και κατάφερε αποτελεσματικότητα, απέδειξε αποτελεσματικότητα 95%. Δηλαδή από τους 100 γυρίσαν πίσω θεραπευμένοι 95 άνθρωποι. Αυτό περιγράφεται στο βιβλίο του η θεραπεία της ψυχής μέσα από τα όνειρα. Έτσι είναι και εδώ, έχει προχωρήσει από τον Ενάνη. Λοιπόν, το γεγονός αυτό φαίνεται να επιβεβαιώνεται από πολλούς ερευνητές και επιστήμονες, διότι επιστήμονες από παλιά όπως ο Αλεξάνδερ Κούρφιτς, ο Λουμπίσερ, ο Κορότικο κλπ. Ανέδειξαν την ενεργειακή κλιματική υπόσταση του ανθρώπου και έδειξαν ότι από τα κύτταρά μας, που υφίσταται ως ενεργειακά πεδία στην ουσία, δέχονται επιδράσεις υποτύπων ηλεκτρομαγνητικών ταλαντώσεων, πληροφοριών δηλαδή, και ανταλλάσσουν πληροφορίες με τα κύτταρα όλου του οργανισμού και γενικότερα, προσέξτε, διότι τη δεκαετία του 1990, ο Ρώσος ερευνητής και βιοφυσικός Πιότρ Γκαριάεφ, ή Πίτερ Γκαριάεφ, που πλέον είναι στον Καναδά,
απέδειξε ότι το 90%, ίσως είναι και περισσότερο, εκτιμάται ότι είναι πάνω το 97% του DNA μας, που μέχρι τότε, δηλαδή μέχρι τον Καριέρ, θεωρείται άχρηστο, ο επίσημος όρος είναι junk DNA, σκουπίδο DNA. Προσέξτε, το σκοταδισμό που υπάρχει. Δηλαδή, κατά την κλασική βιολογία και ιατρική αντίληψη, το 90 λέω εδώ, το 97 είναι στην ουσία και θα σας πω γιατί, θεωρείται από την κλασική βιολογία μέχρι των ημερών μας, επειδή το βλέπουν εκείνοι σιωπηλό, δεν κάνει τίποτα, νομίζουν οι επιστήμονες ότι είναι άχρηστο και το ονομάζουν σκουπίδι. Κανείς όμως από τους επιστήμονες δεν σκέφτεται, δεν κάνει τη λογική σκέψη να πει εάν αυτό είναι σκουπίδι και ο οργανισμός δεν το χρειάζεται, γιατί το κρατάει το ρημάδι, τι το θέλει. Αφού ο νόμος φυσικής επιλογής στη βιολογία λέει ότι ό,τι δεν χρησιμοποιείται, αφήνεται στην πάντα στην άκρη. Πάντα να υπάρχει. Δεν αξιοποιείται, δεν το θέλει, δεν το χρειάζεται, το αφήνει. Τούτο εδώ γιατί το κρατάει. Ο Γκαριάεφ μπήκε στο ερώτημα αυτό, έκανε έρευνες και απέδειξε, προσέξτε, ότι το DNA, το μόριο του DNA, είναι ολογραφικός υπολογιστής. Είναι ένα κομπιούτερ. Δηλαδή, είναι ένα κομπιούτερ το οποίο είναι διασυνδεδεμένο σε ένα ανθρώπινο ίντερνετ, ανθρώπινο διαδίκτυο, δηλαδή ανταλλάσσει συνεχώς πληροφορίες όπως ακριβώς και στο ίντερνετ. Το κάθε DNA, με όλα τα κύτταρα που είναι επίσης κομπιούτερ του ανθρώπινου οργανισμού, σε ένα πανανθρώπινο διαδίκτυο, δηλαδή ανταλλάσσει πληροφορίες με όλα τα DNA όλων των ανθρώπων της ανθρωπότητας και σε ένα συμβατικό διαδίκτυο. Ανταλλάσσει συνεχώς πληροφορίες με όλο το σύμπαν. Μάλιστα, όσον αφορά το διαδίκτυο, το συμβατικό, ισχύει η λεγόμενη αρχή της μη τοπικότητας συμβατικής φυσικής, όπου οι πληροφορίες είναι το λεγόμενο φαινόμενο EPR, Einstein, Podolsky, Rosen, το οποίο αποδεικνύει ότι οι πληροφορίες μεταφέρονται ακαρία. Δηλαδή, το DNA στο κάθε κύτταρο, ακαρία, παίρνει πληροφορία από την άκρη του σύμπαντος. Του κάθε κύτταρου. Φανταστείτε πόσο μεγάλες βεληνικές είναι αυτό που σας λέω και έχει αποδειχθεί. Λοιπόν, με λίγα λόγια ο Πιότρ Περέιρα αποδείξε ότι το DNA είναι ένας ολογραφικός υπολογιστής που χρησιμοποιεί μάλιστα γλώσσα προγραμματισμού παρόμοια με το ανθρώπινο γλωσσικό ιδίωμα και είναι δυνατό να επαναπρογραμματίζεται. Εδώ είναι η μεγάλη κολοσσία σημασίας δυνατότητα που έχει αυτή η σύγχρονη ιατρική, βιοελεκτρομαγνητική ιατρική, διότι ουσιαστικά ένας βασικός τρόπος που μπορεί και θεραπεύει είναι ότι επειδή ουσιαστικά η ασθένεια είναι όπως λέμε στη γλώσσα των υπολογιστών. Παρουσιάζει κάτι έκτος ο σκληρός δίσκος, έτσι, σκρατσάρει ο δίσκος. Δηλαδή είναι σε επίπεδο μνήμης, σκληρού δίσκου. Οπότε εκεί πέρα έχουν αλλοιωθεί κάποιες πληροφορίες, στη βάση δεδομένων που έχει το DNA. Έχουμε τη δυνατότητα μέσω αυτής της ιατρικής να επανεισάγουμε πληροφορίες και να διορθώνουμε τη διαταραγμένη μνήμη του computer DNA. Αυτή είναι η μεγάλη αξία της μεθόδου αυτής και γι' αυτό προκύπτουν θεραπευτικά αυτά τα μεγάλα θαύματα που μπορώ να σας δείξω, θα σας δείξω πάνω λίγο πιο κάτω. Λοιπόν, προφανώς έτσι δέχεται και στέλνει πληροφορίες συμβατικής φύσης και ηλεκτρομαγνητικής υφής, έτσι, κλιματικής μορφής, η φύση. Εδώ σας δίνω μια σύντομη ενδεικτικά βιογραφία από το έργο του Γκαριάεφ. Αλλά το πιο φοβερό είναι ότι σε συνέχεια όλων αυτών των ερευνών που σας ανέφερα προηγουμένως, μια μεγάλη διεθνής κοινοπραξία επιστημόνων, η οποία εργάστηκε κατά τα έτη 2003 και 2007, σχετικά πρόσφατα, ανέλαβε να διερευνήσει όλες αυτές τις μη εκφραζόμενες περιοχές του ανθρώπινου γονιδίωματος, δηλαδή αυτό το λεγόμενο junk DNA, που είναι στην πλειοψηφία του DNA. Απέδειξε λοιπόν αυτή η μεγάλη κοινοπραξία επιστημόνων με τεκμήρια ότι αυτό ακριβώς που θεωρεί το σκοπίδι παλαιότερα
είναι το πιο ουσιαστικό μέρος του DNA, είναι ουσιαστικά αυτό που μπορεί και κάνει το DNA. Και αυτό οφείλεται στο ότι απεδείχθη ότι κάθε μόλιο του DNA έχει 4 εκατομμύρια διακόπτες διόδους στη γλώσσα των υπολογιστών. Αυτά είναι τα τσιπάκια. Έτσι. Τα τσιπάκια αποτελούνται από διόδους, διακόπτες δηλαδή ρεύματος, και όλες οι πληροφορίες είναι στη λεγόμενη γλώσσα της μηχανής των κομπιούτερ. Οι παλιότεροι ενδεχομένως θα γνωρίζουν ότι παλιότερα προγραμματίσαμε στη γλώσσα μηχανής, το έχω κάνει και εγώ. Δηλαδή, προγραμματίσαμε χρησιμοποιούσαμε το κώδικα 0-1 που λέμε. Ο διακόπτης αν αφήνει ή δεν αφήνει ρεύμα να περάσει. Και όλα αυτά τα σύνθετα προγράμματα σήμερα που χρησιμοποιούμε τα λογισμικά, ουσιαστικά μιλάνε στη γλώσσα των υπολογιστών με την πληροφορία 0-1. Περνάει και περνάει ρεύμα από ένα διακόπτη. Αποδείξανε λοιπόν αυτοί ότι το DNA αποτελείται από 4 εκατομμύρια τέτοια διόδους. Φαντάζεστε λοιπόν πόσης μεγάλης δυναμικότητας υπολογιστής είναι το μόλιο του DNA, που προφανώς έχει τεράστιες δυνατότητες, άμα σκεφτεί κανείς ότι είναι ένας διασυνδεδεμένος υπολογιστής που έχει τη δυνατότητα να ανταλλάσσει συνεχώς πληροφορίες για να αποθηκεύει μνήμη. Μεγάλο δυνατότητα. Λοιπόν, να σας δείξω γιατί, μπορεί να σας φαίνεται και λίγο περίεργο αυτό. Είναι φωτογραφία από το έργο αυτής της κοινοπραξίας.